Έλα. 8 μποφόρ. Περνάμε μάχη. 8 μποφόρ. Λοιπόν, έλα, πιάσε δεξιά. Δώσε δεξιά, δώσε δεξιά, ναι. Α, νερά. Fuck. Μου βρέξει την κάμερα. Έχεις το διάλογο για θάλασσα. Δεξιά, δώσε δεξιά. Ανέβα πάνω στο κύμα, έτσι. Σαν να κάνει σερφ. Έτσι. Οι γλάροι πως πετάνε με 8 μποφόρ. Σταμπιλιζάτερ έχουνε, πως τι έχουν. Εδώ κοίτα, δεν κουνάει τα φτερά του καθόλου. Πηγαίνει με τον αέρα εδώ. Τσακ και φεύγει. Και έφυγε. Πίσω. Και πάει και με όπισθεν. Πώς το κάνει αυτό.